Το νομικό κομμάτι το οποίο εδώ οι κύριοι θα μας πούνε, και το τρίτο είπαμε είναι των όποιων κινητοποιήσεων από εδώ και προς προκρίνουμε ότι πρέπει να κάνουμε προς το συμφέρον και προς την επίλυση του συγκεκριμένου θέματος. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν πάρα πολύ γρήγορα, για να μην τρώω χρόνο, να πω ότι για πρώτη φορά αναγνωρίζεται στη Βουλή των Ελλήνων από Υπουργό να λέει ότι σε κάθε περίπτωση για το θέμα του Αγίου Στεφάνου, των ορίων και βέβαια κατ' επέκταση το ζητούμενο το οποίο έχουμε σήμερα της αναδάσωσης. Γνωρίζουμε το κοινωνικό αυτό πρόβλημα, θα προσπαθήσουμε να το αντιμετωπίσουμε και ελπίζουμε να φέρουμε σύντομα με μια ρύθμιση στη Βουλή. Από τις 7 Γενάρη του 2010 μέχρι και τις 11 του Φλεβάρη, που ήταν η τελευταία συνάντησή μου με τον αρμόδιο υφυπουργό, συζητήθηκαν είτε κατηδίαν είτε δημόσια, συζητήθηκε το ζήτημα του Αγίου Στεφάνου και εγώ, επειδή ούτε πολιτικολογώ ούτε είμαι πολιτικός για να λέω θα ή οτιδήποτε τέτοιο θέμα, όχι απλώς δεσμεύτηκε, υπεστήριξε ότι συμφωνεί απολύτως με το κοινωνικό αυτό πρόβλημα, πρώτον. Δεύτερον, ότι δεν χρειάζεται κάτι να προσθέσουμε περισσότερο ή λιγότερο για να πιστεί, τουλάχιστον εκείνος όσον αφορά το δίκαιο του αιτήματός μας. Και τρίτον, ότι με μια επιτροπή της οποίας το deadline, δεν ξέρω εάν και ο κύριος Κλέπας μπορεί να μας πει ποιο θα είναι, μια επιτροπή η οποία καταγράφει όλα αυτά τα ζητήματα τα οποία έχουν πρόβλημα ορίων. Και εδώ μια παρένθεση, θα είναι λάθος η προσέγγιση του προβλήματος των ορίων του οικισμού του Αγίου Στεφάνου να έρχεται σε συσχέτιση με οποιαδήποτε άλλα όρια οποιασδήποτε άλλης περιοχής, όχι γιατί εμείς είμαστε είτε μάγκες είτε οι καλοί είτε οι κακοί, γιατί πολύ απλά δεν ταιριάζουν, αυτά δεν έχουν τα ίδια ιδιοχαρακτηριστικά το πρόβλημα με καμία άλλη περιοχή, με όπου εμείς έχουμε και σαφή η όρια όπως έχει αποδειχθεί κατά επανάληψη και δεν έχουμε κάνει, κανένας από εμάς δεν έχει κάνει την οποιαδήποτε εκείνη πράξη η οποία να είναι παράτυπη ή παράνομη. Με άλλα λόγια, δεν υπάρχει ούτε ένα σπίτι στον Άγιο Στέφανο το οποίο να έχει χτιστεί χωρίς την νόμιμη άδεια. Αυτό είναι δεδομένο και το έχουν γίνει νομίζω κατανοητό από όλους. Με τη βοήθεια του κ. Κλέπα λοιπόν στο προσυζήτηση νομοσχέδιο που συζητείται στη Βουλή, νομίζω προς το τέλος της Γενάρη, αρχές του Φλεβάρη, αν δεν με απαντάει η μνήμη μου, προσπαθήσαμε με τη σύμφωνη γνώμη και του κυρίου Αντιπροέδρου της κυβέρνησης να γίνει μια προσθήκη τροπολογία στο άρθρο 1 του νόμου τότε, το οποίο με την τροποποίηση αυτή ζητούσαμε να ακυρωθούν τα όρια του εντός της περιφέρειας του Αγίου Στεφάνου, αναφέρονται οι σχετικές αποφάσεις. Αυτή η προσθήκη της τροπολογία την έχουν όλοι οι βουλευτές όλων των κομμάτων, τουλάχιστον η ηγεσία του Υπουργείου, η ΠΕΚΑ όπως λέγεται τώρα, του πρώην ΚΑΠΟΔΕ, την έχει αποδεχτεί και υπάρχει και σχετική δέσμευση του αρμόδιου υφυπουργού για θέματα περιβάλλοντος του κυρίου Μωραΐτη. Αυτή είναι μία εξέλιξη όσον αφορά τα όρια, και η οποία βέβαια εξέλιξη, και εδώ πρέπει να το διευκρινίσουμε, δεν έχει σχέση με αυτό το ΦΕΚ. Απλώς το αντικείμενό τους έχουν κοινό τόπο. Δηλαδή, ενώ εδώ μιλάει για αναδάσωση, εμείς λέμε ότι δεν μπορεί να κάνεις αναδάσωση εντός ορίων οικισμού, και εδώ λέμε ότι τα όρια του οικισμού μας είναι δεδομένα, κατά συνέπεια δεν μπορεί να κάνεις αναδάσωση. Δηλαδή, με αυτό το ΦΕΚ ούτε αμφισβητούνται, ούτε οριοθετούνται ή γίνεται αποδεκτή ή μη αποδεκτή η ύπαρξη ορίων οικισμού, άρα και με μια πρώτη ανάγνωση, γιατί πραγματικά είναι πάρα πολύ δύσκολο ακόμα και από ειδικούς, για πρώτη ενδεχομένως φορά εμφανίζονται τα όρια του οικισμού όπως ακριβώς είναι, επάνω σε ένα χάρτη εκ μέρους του δασαρχείου.
Τελειώνοντας να πω, για όσους έχουν δει το ΦΕΚ, έχουν ζητηθεί και από το Σύλλογο της Αγίας Παρασκευής και από τον Πρόεδρο και από το Δήμο, αλλά και από ιδιώτες, να πάρουμε στα χέρια μας κάποια συνημμένα ή αν θέλετε κάποια απαραίτητα για τη λήψη της σχετικής απόφασης έγγραφα, όπως την πρόταση του αρμόδιου δασαρχείου Πεντέλη σχετικά με την κήρυξη της περιοχής ως αναδασσοδέα. Και εδώ είναι για άλλη μια φορά να πούμε τα κατάδια στα οποία έχει περιέρθει αυτό που λέγεται ελληνικό κράτος και ελληνικό δημόσιο, είναι ότι επειδή εδώ και 2 μέρες απουσιάζει η κυρία η οποία συνέταξε το συγκεκριμένο εισήγηση, το Δασαρχείο Πεντέλης αδυνατεί να μας κάνει μια φωτοτυπία. Και μετά από επικοινωνίες μαζί τους και μια σωρία αναλυθών κατά περίπτωση, γιατί πήραν αρκετή άποψη και του ίδιου του δασάρχη, υπεσχέθηκε ότι αύριο το πρωί θα είναι στα χέρια μας. Ήταν καλό να είχαμε σήμερα τη συνάντησή μας αυτή τη σχετική εισήγηση, γιατί πολλά και διάφορα λέγονται πάνω σε αυτό το θέμα. Εκκρεμεί τέλος μία εισήγηση, την οποία πρέπει να κάνει μετά από αίτημα το οποίο έχει κάνει ο Γενικός Γραμματέας της Περιφέρειας από το Νομικό Σύμβουλο του Κράτους για όσα αφορά το θέμα για το οποίο συζητάμε, και δεν ξέρω εάν κατά τη διάρκεια της συζήτησής μας προκύψει κάτι νεότερο για τον χρόνο τον οποίο, στον κύριο Κλέπα απευθύνουμε, για τον χρόνο για τον οποίο ο κύριος Νομικός Σύμβουλος του Κράτους θα δώσει σχετική γνωμοδότηση. Επειδή ξεκίνησα λέγοντας ότι υπάρχει μια ομόθυμη και ομόφωνη απόφαση όλων των μελών του Τοπικού Συμβουλίου, ήδη από την περασμένη Πέμπτη, αν δεν με ρωτάει η μνήμη μου, έχει δοθεί η παράκληση προς τον καθηγητή τον κύριο Κλέπα να συντάξει ό,τι αναγκαίο εκείνος γνωρίζει για την προσφυγή του Δήμου, αρχικά, διευκρινίζω, του Δήμου Αγίου Στεφάνου, όσον αφορά ή αναφορικά με την προς το Συμβούλιο Επικρατείας για ανέρεση, για ακύρωση της σχετικής απόφασης του Γενικού Γραμματέα της Περιφέρειας. Κύριε Δημήτρη, on the floor, λέμε. Κύριε φίλοι, σας καλησπερίζω και σας ευχαριστώ που ήρθατε απόψε εδώ, ούτως ώστε όλοι μαζί να δούμε τι μπορεί να γίνει για να επιλύσουμε το τεράστιο αυτό πρόβλημα που έχει επί χρόνια ταλανίσει την περιοχή. Σέβομαι την αισιοδοξία του Δημάρχου, πολύ φοβάμαι όμως ότι δεν θα γίνει τίποτα, όχι γιατί η κυρία Υπουργός ή η Πέριξ δεν θέλουν να επιλύσουν το πρόβλημα, αλλά διότι έχω πιστεί πια μετά από 3 χρόνια που ασχολούμαι με το θέμα αυτό, ότι κάποιες αόρατες δυνάμεις δεν θέλουν καμιά λύση του προβλήματος και σε καθημερινή βάση προσπαθούν να το περιπλέξουν. Όπως έχω πει και άλλες 2 φορές, το πρόβλημα έχει βρεθεί κοντά στη λύση του τα τελευταία 3 χρόνια, πλην όμως ντόπιοι παράγοντες προσπαθούν και περιπλέκουν το πρόβλημα. Κατά την άποψή μου το πρόβλημα σήμερα είναι πολύ πιο περιπεπλεγμένο από ό,τι θα μπορούσε κανένας να πει. Αφήστε να τα πω και να το πούμε όλα. Το πρόβλημα αυτό, κοιτάξτε, όποιος πάει να το σταματήσει δεν λέει για νιός. Κοιτάξτε, μην τρελαθούμε. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι κατά καιρούς έχουν πάει και έχουν δώσει στοιχεία και έχει βγει το πόρισμα του πολίτη. Δεν πήγα εγώ να το κάνω. Υπάρχει ένα πόρισμα του συνηγόρου του πολίτη που είναι καταστροφικό για την πόλη και αυτό το βρίσκει ο κάθε δήμαρχος που βρίσκεται στα ενία της πόλης μπροστά του από το 1999 μέχρι σήμερα.